Αν έχεις κουραστεί να ξεκινάς διατροφές, αν έχεις δοκιμάσει τα πάντα και πάλι το βάρος γυρνάει, σε καταλαβαίνω απόλυτα. Ονομάζομαι Ιωάννα, μανούλα 2 κοριτσιών και δεν είμαι απλά coach διατροφής. Είμαι ένας άνθρωπος που έχασε 29 κιλά και το πιο σημαντικό, τα συντηρώ μέχρι σήμερα. Ξέρω πώς είναι να παλεύεις με το φαγητό, με τις ενοχές και τις απογοητεύσεις. Και γι' αυτό σήμερα βοηθάω ανθρώπους σαν και σένα. Δεν πουλάω μαγικά. Δημιουργώ απλές βασικές αλλαγές. Το πρόγραμμα που εφαρμόζω βασίζεται σε ανακατάσταση πρωινού και του βραδινού. Ελεύθερο μεσημεριανό γεύμα, καθοδήγηση βήμα-βήμα, χωρίς στερήσεις και χωρίς πείνα. Η βάση είναι το αγρόφημα Herbalife. 25 βιταμίνες και ιχνοστοιχεία και πρωτεΐνη, μόνο 90 θερμίδες ανά μερίδα, κόστος περίπου 2,70 τσεν, ένα ποτήρι που είναι 250 ml, ισούται με ένα πλήρες γεύμα. Και το κοκτέιλ βοτάνων ή όπως το λέμε τσάι. Βοηθάει στην καύση του λίπους, στη μείωση κατακράτηση υγρών, μας δίνει περισσότερη ενέργεια και βέβαια αποτοξίνωση, βοηθάει και στο έντερο. Όμως το πιο σημαντικό δεν είναι μόνο τα προϊόντα, είναι ότι δεν είσαι μόνος ή μόνη. Έχεις εμένα δίπλα σου 24 ώρες το 24ωρο, ομάδα στο Telegram με ανθρώπους σαν εσένα, ιστορίες, αποτελέσματα, στήριξη, εκπαίδευση και live μέσω Zoom και το πιο σημαντικό, αναγνωρίσει για κάθε προσπάθεια, όχι μόνο για το καλύτερο αποτέλεσμα. Αν νιώθεις ότι θέλεις βοήθεια, θέλεις καθοδήγηση, θέλεις κάποιον που να σε καταλαβαίνει, στείλε μου τη λέξη θέλω και ξεκινάμε παρέα.